Και πάμε τώρα στα σύνορα Πολωνίας-Ουκρανίας. Είναι η Αδαμαντία Λιόλιου εκεί με τον εικονολήπτη μας τον Βασίλη Βαφίδη. Ακούσαμε, Αδαμαντία, ότι 1 εκατομμύριο άνθρωποι, αυτό ανακοινώνει και ο ΙΕ, έχουν φύγει από τη χώρα, αναζητώντας καταφύγιο σε γειτονικές. Στα σύνορα που βρίσκεσαι εσύ, στην Πολωνία, τι συμβαίνει? Σειραίουν συνεχώς, Πόπη, πρόσφυγες και στο συγκεκριμένο σημείο που βρισκόμαστε, καθώς είμαστε στον σιδηροδρομικό σταθμό, το κοντινότερο στα σύνορα της Ουκρανίας και της Πολωνίας, και νομίζω ότι οι εικόνες είναι χαρακτηριστικές που μεταδίδουμε τώρα με τον εικονολήπτη μας τον Βασίλη Βαφίδη και τον ηχολήπτη μας τον Κώστα Τογούλα. Πρόκειται για εικόνες λοιπόν που θα μείνουν στην ιστορία. Πίσω από όλους αυτούς τους ανθρώπους που βλέπετε κρύβεται φυσικά μια ανθρώπινη ιστορία. Υπάρχει ένα υπόβαθρο που έχει μείνει ένα κομμάτι του ουσιαστικά στην Ουκρανία. Μόλις λοιπόν έφτασε το συγκεκριμένο τρένο, αποτελείται από 15 βαγόνια, το οποίο είναι ασφυκτικά γεμάτο. Έφτασε λοιπόν από την Ουκρανία πριν από λίγη ώρα και μέσα υπήρχαν 2.000 άνθρωποι, οι οποίοι σιγά σιγά αποβιβάζονται βαγόνι-βαγόνι από την Ουκρανία, εδώ πολύ κοντά στα σύνορα με την Πολωνία, προκειμένου να αναζητήσουν ένα ασφαλές μέρος προκειμένου να μείνουν. Ήθελαν να γλιτώσουν λοιπόν από την απειλή του πολέμου, από τον κίνδυνο που υπήρχε στην περιοχή τους, και έτσι μετά από ένα πολύ ωραίο ταξίδι κατάφεραν να φτάσουν εδώ κοντά στα σύνορα. Να επισημάνουμε μάλιστα, Πόπη, ότι το τρένο έφτασε με μεγάλη καθυστέρηση. Ήταν προγραμματισμένο να φτάσει εδώ στις 9 η ώρα το πρωί, ώρα Πολωνίας, και τώρα λοιπόν στην Πολωνία η ώρα είναι 7 παρα 5 και έφτασε μόλις πριν από λίγο. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι δεν λειτουργεί κάτι φυσιολογικά, δεν υπάρχει μια κανονικότητα ακόμη και στα δρομολόγια, όπως φυσικά και σε όλες οι συνθήκες δεν είναι φυσιολογικές, ακόμη και εδώ πολύ κοντά στα σύνορα, καθώς η κατάσταση είναι κρίσιμη, υπάρχουν ακυρώσεις στα δρομολόγια και φυσικά πολύ ωραίες καθυστερήσεις. Πολύ ωραίες καθυστερήσεις μέσα σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, όπως μας είπες. Δηλαδή είναι και η μάχη και με τον καιρό, με το κρύο που δίνουν οι άνθρωποι εκεί. Το κρύο είναι τσουχτερό, οι θερμοκρασίες πολύ χαμηλές, αναδιαστήματα χιονίζει. Συνεπώς τους βλέπουμε ότι φορούν όλοι χοντρά ρούχα, ενώ στο συγκεκριμένο σημείο, στην αποβάθρα ουσιαστικά του τρένου, υπάρχουν και κουβέρτες, παπλώματα, τα οποία τα έχουν φέρει οι εθελοντές, έτσι ώστε όποιοι άνθρωποι νιώσουν το κρύο στο πεζί τους, που ουσιαστικά είναι τσουχτερό και το χρειάζεται και τα χρειάζονται, μπορούν να τα παραλάβουν. Τους βλέπουμε λοιπόν τους περισσότερους με τα παιδιά τους μαζί, κυρίως μητέρες με τα παιδιά τους και φυσικά με τα κατοικίδια τους. Μια βαλίτσα στο χέρι, ένα σακίδιο και ό,τι λοιπόν κατάφεραν να πάρουν από εκεί. Και φυσικά μεγάλη κινητοποίηση των εθελοντών, πρέπει να το επισημάνουμε, Πόπη, διότι βρίσκονται εδώ 24 ώρες το 24ωρο προκειμένου να βοηθήσουν.